Αν θέλαμε να βαθμολογήσει αυτό το βασικό στάδιο προετοιμασίας με βάση την πρόοδο, mm-hmm. περίμενε λιγότερα πράγματα, δηλαδή είναι απόλυτα ικανοποιημένος. Πρωτά του Τάμιζα Φινεριζάρα, ενός προέποκα, εκείνους δώσεις στάσεις, σε ουσία που διαδάρουν γράδι του Δέμους Διζέρα, ουν αουδές, εν τέρμους δε φολουσάνοντα εκείπα, εν τέρμους δε κακούς νιώρες περάβα, εμερουμένου του σιγό. Este equipa já tem uma base de conhecimento e de trabalho feito, eu já o disse, e respeito muito aquilo que eles fizeram. E αυτό που έχουμε πει από την πρώτη στιγμή είναι ότι με το που ήρθαμε εδώ πέρα ήταν, διευκολυθήκαμε πάρα πολύ στο έργο μας, γιατί βρήκαμε ένα κράμα ποδοσφαιριστών ήδη με πάρα πολύ καλές, με πάρα πολύ μεγάλες εμπειρίες, με έναν δρόμο στρωμένο ουσιαστικά, και αυτό βέβαια το οφείλεται και στο προηγούμενο προπονητικό επιτελείο. Agora sabemos que nestes dois estágios que tivemos, tivemos muita gente e muita gente nova. Εμείς από δικιά μας πλευρά σε αυτά τα δύο κάμπας, το πούμε, της προετοιμασίας που κάναμε στην Ολλανδία, είχαμε πάρα πολλούς ποδοσφαιριστές μαζί μας, ποδοσφαιριστές επίσης αρκετά νεαρούς. Tenho pena de não poder contar com Punto, o Vermelon Puntos, com o Vieirinha e com o Maurício, mas, como disse, temos que continuar a trabalhar, porque só com uma equipa é que podemos atingir os nossos objetivos. Δυστυχώς δεν καταφέραμε να είχαμε μαζί μας τον Μαουρίσιο, τον Πόντους και τον Βιερίνια λόγω των τραυματισμών που κουβαλούσαν την περασμένη σεζόν, οπότε δουλέψαμε με το υπόλοιπο γκρουπ. Mas como disse, não tem empenho muito grande todos os jogadores, uma vontade de querer aprender, uma vontade de querer também demonstrar que querem o nosso sonho, que é fazer história neste clube. Isso foi bem evidente nas semanas de trabalho que tivemos e nos jogos que fizemos. Αλλά αυτό που είδα στις εβδομάδες και των προπονήσεων αλλά και των φιλικών παιχνιδιών είναι ποδοσφαιριστές με πάρα πολύ μεγάλη δίψα, με πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια για να μπορούν να πετύχουν ένα μεγάλο όνειρο που είναι για τον σύλλογο του ΠΑΟΚ και η συμμετοχή στους ομίλους του Champions League. Agora, como disse, há muito trabalho a fazer ainda. Ωστόσο, έχουμε ακόμα πάρα πολύ δουλειά μπροστά μας. Ανέλαβε μια ομάδα που είχε ένα double πέρσι, παίζοντας ένα σετ παιχνίδι πολύ διαφορετικό σε τέντε τουλάχιστον από αυτό που θέλει να παίξει ο ίδιος. Που παρότι πέραν την επιτυχία στην Ελλάδα, απέτυχε στην Ευρώπη. Τώρα προσπαθεί να παίξει κάτι διαφορετικό για να πετύχει στην Ευρώπη. Θα χρειαστεί να ξαναπροσαρμοστεί στα δεδομένα τα ελληνικά με κάποιο διαφορετικό. Θα δούμε έναν άλλον πάω και τότε. Όταν του αποκαμπασάδα, εκεί είπα γανιό, ούζω δύο τίτλους εκεί, σε προτερνή ούν ζόγου, ζουγάντου ούν φουτμπολ που δεν μου ζέρ κομ μένους intensidad no seu jogo e fazendo algumas coisas mais equilibradas, podemos dizer. Parece que o senhor quer implementar os seus incidentes em termos ofensivos, a dar mais intensidade no jogo, porque a verdade é que na época passada o PAOK teve insucesso na Europa, portanto o senhor quer ter sucesso na Europa, em primeiro lugar, e em segundo, o senhor acha que tem de, depois de adaptar-se um pouco nas competições gregas, desde o momento que aí se calhar vai encontrar defesas mais compactas, para dizer. Sim, é verdade. Como já disse, tenho muito respeito por aquilo que fizeram ano passado. Ainda cá, eu estou a para pelas fora, eu megalos vasmo já a outra ομάδα de peras menos. Quando contrataram o pacote inteiro, contrataram o treinador, contrataram as suas ideias, contrataram a pessoa, contrataram tudo aquilo que eu penso do futebol. Όταν η ομάδα με προσέγγισε και ουσιαστικά με έκανε δικό της για όλο το πακέτο που έχω, το πακέτο που είναι ο προπονητής, ο άνθρωπος, οι ιδέες του, η προσέγγισή του, η φιλοσοφία του παιχνιδιού που έχει. Agora sei que nestes jogos a eliminar, onde são competições curtas, onde é um jogo a eliminar, onde tu tens que ser mentalmente muito forte, são jogos onde se jogam nas emoções. E portanto eu acredito que os jogadores têm experiência, os jogadores já passaram por estas experiências, seguramente estarão muito mais preparados este ano para nos dar uma boa resposta. Que é porque para vestir o tio Sanafro to comandos da Europa, sabes que me lembro já programática, me lembro já deu agones minha que exo, pu ama hasi ustica apoclise, ina ustica pechnidia pu prepna dia hirise para por calata sin estimata su e podos estes to pa que na podixi oti boru na to karne afto, que nomizo ta dosi minha por megali que kali apadise. Só do Cosmo. E logicamente que nestas competições eliminar, o lado estratégico é fundamental. Que bebe que o estratégico combate a pexi que faleu de rolo no futebol. E como disse, vamos preparar bem para esse desafio. Que είμαστε, θα είμαστε προετοιμασμένοι για αυτή την πρόκληση που έχουμε μπροστά μας. Porque queremos muito passar esta fase. Γιατί θέλουμε πραγματικά να περάσουμε πάρα πολύ από αυτήν αρχικά την προκριματική φάση και μετά τα υπόλοιπα. Μην είχαν επιμέρωση από το πώς οι παίκτες του έχουν δώσει ό,τι ήθελε στο τακτικό κομμάτι. Και αν η φυσική κατάσταση είναι κάτι που ρυθμίζεται στην πορεία της χρονιάς, γιατί έμεινε λίγο πιο πίσω. Τα σας φέτου
de termos táticos, o que é que os jogadores já têm implementado dentro do campo, nas suas ideias, e se uma coisa em termos da nossa condição física, porque claramente no início, nesse estágio não demos muito peso a esse aspecto, se depois podemos e vamos ter tempo para melhorá-lo durante a época. Eu já disse, quando me contrataram as minhas ideias. Não, e, portanto, é com as minhas ideias que nós vamos continuar. Da análise que fizemos, nós tínhamos que rapidamente implementar aquilo que achávamos que tínhamos que implementar, pensando nesta eliminatória, que era o mais importante para nós. Eu posso falar-me que, Prín, apodiste muito por essa pereza para que eu te paquete, que eu te disse, que estou exerquei para colocar lá, ότι οι μέρες μας θα είναι αρκετά λίγες, έτσι ώστε θα πρέπει εγώ από τη δικιά μου, θα έπρεπε εγώ από τη δικιά μου πλευρά να περάσω όσο γίνεται πιο γρήγορα τις ιδέες μου στους ποδοσφαιριστές, τον τρόπο προσέγγισης και τον τρόπο παιχνιδιού μου, και νομίζω ότι μέχρι τώρα είμαστε σε ένα αρκετά καλό επίπεδο σε αυτό το κομμάτι. Και também queria para ficar bem claro nos nossos treinos, quando a nossa metodologia de treino, quando metemos a bola, está incluída também a componente física, técnica, tática, física e mental. Todas estas componentes, técnica, tática, física e mental, estão implícitas dos nossos treinos. Από εκεί πέρα, όσον αφορά το σχέδιο της φυσικής κατάστασης, αυτό που εγώ από την κάνω την πλευρά ήθελα να τονίσω είναι ότι η μεθοδολογία της προπόνησης που ακολουθώ έχει να κάνει με την συγχώνευση όλων των κομματιών σε κάθε άσκηση που έχουμε. Όταν λέω δηλαδή όλων των κομματιών, εννοώ την τακτική, εννοώ την τεχνική, εννοώ τη φυσική κατάσταση και εννοώ και την νοητική, ψυχική προετοιμασία του κάθε ποδοσφαιριστή. E também vos posso explicar isso de uma forma muito simples. Quando trabalhamos em espaços curtos, trabalhamos a força. Fazemos muitas acelerações e trabalhos em espaços curtos. Foi o que fizemos. Και ουσιαστικά αυτό το οποίο μπορώ να σας πω, ας πούμε, είναι παράδειγμα χάρη όταν δουλεύουμε σε μικρούς χώρους, όπως έχουμε κάνει αρκετά τον τελευταίο καιρό, δουλεύουμε περισσότερο τη δύναμη, δουλεύουμε δηλαδή τα sprint, τις επιταχύνσεις, τις επιβραδύνσεις, κάτι το οποίο είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της φυσικής κατάστασης του ποδοσφαιριστών. Και temos a parte técnica e tática também incluída dentro do exercício. Και μέσα σε αυτήν την ίδια άσκηση, από τη στιγμή που έχει μπάλα, όπως το 90-95% των ασκήσεων που κάνουμε έχει την μπάλα μέσα της, δουλεύει ταυτόχρονα και τακτικά αλλά και τεχνικά στοιχεία. E quando abrimos mais o espaço, trabalhamos a resistência. Ενώ όταν ανοίγουμε περισσότερο τον χώρο του παιχνιδιού, τότε δουλεύουμε περισσότερο στην αντοχή. E estes jogos também nos servem para dar a condição física. Και αυτά τα παιχνίδια, παραδείγματος χάρη εδώ πέρα, τα φιλικά, καταλαβαίνετε πολύ καλά ότι είναι ανοιχτός χώρος, οπότε μας βοηθάνε πάρα πολύ στην απόκτηση της αντοχής που θέλουμε μέσα από το ποδόσφαιρο. Να ρωτήσουμε κάτι τελευταίο. Να μας πει λίγο για το κλίμα που έχει συναντήσει την ομάδα. Σε μια περίοδο προετοιμασίας, είναι ένα διάστημα 2-3 εβδομάδων όπου όλοι μαζί βρίσκονται. Υπήρχε και το γεγονός του τραγουδιού που συγκεντρώθηκε όλη η ομάδα. Γενικότερα, πώς έχει σπράξει όλο αυτό το κλίμα. Το είχαμε και συνειδητοποιήσει visto até agora o clima dentro da equipa, em termos de espírito, em termos da família. Vimos também esse karaoke que fizemos na noite passada. Estamos a ver que temos aqui dois estágios. Os jogadores têm comportamento bom. É o que vos posso dizer e afirmar. O Paok tem grandes homens aqui dentro, tem uma verdadeira família aqui dentro. Αυτό που μπορώ να πω και εγώ, έχοντας δει πλέον οι διεσόμαση, είναι ότι ο Paok είναι μια πραγματικά πολύ δεμένη οικογένεια και έχει πραγματικά πολύ μεγάλους ανθρώπους μέσα. Eu quero ser mais um dos deles. Και εγώ θέλω να αποτελέσω και εγώ κομμάτι αυτής της οικογένειας και αυτών των ανθρώπων. Okay. Μια ερώτηση ονομαστική για έναν ποδοσφαιριστή, για τον Έλλη Καντουρί, και αν νιώθει μέρη δικαιωμένος, γιατί είναι μια δική του κίνηση η μετακόμιση του Έλλη Καντουρί. Fazer um pequeno comentário sobre o El Canduri, o seu rendimento e o facto que ele parece que está a jogar muito bem nessa posição, porque é o mister que pôs-lo a jogar como número 8. Não sei se devia dizer isto, mas vou dizer. Αλήθεια είναι πως δεν ξέρω αν θα μπορώ να το πω αυτό, θα το πω. Ότι είναι ο καλύτερος προπονητής που έχω προπονήσει μέχρι σήμερα.